Όχι μία, όχι δύο, αλλά τρεις ισόγειες γκαρσονιέρες που στην Καλιθέα με μόνο 80.000 ευρώ. Μου, δείξε μας λίγο την γκαρσονιέρα. Πόσα τετραγωνικά είναι αυτή? Είναι 3 οι γκαρσονιέρες, στο σύνολο 85 τετραγωνικά. Ζητάμε 80.150 μέτρα από τον ηλεκτρικό της Καλιθέας. Εδώ είναι η γκαρσονιέρα η μία. Το βλέπουμε πως είναι. Χρήζει κάποιας μικρής ανακαίνησης. Ποια έχουμε εδώ, Γιώργο μου? Εδώ έχουμε τη δεύτερη γκαρσονιέρα, 32 τετραγωνικά. Γεια σου, να δείξω λίγο το χώρο. Αμέ, λοιπόν, κουζίνα και μπάνιο και σαλόνι μονόχωρο. Και εδώ είναι και η τρίτη. Ένα βάψιμο θέλει μόνο. Για ποιο λόγο αυτά που σας δείξαμε είναι τρεις εκπληκτικές ευκαιρίες. Διότι μπορούν πολύ εύκολα να νοικιαστούν αφού ανακαινιστούν και επιπλωθούν 350 ευρώ. Μπορείτε να πάρετε 80.000 ευρώ και με ένα πενηντάρικο τα έχετε κάνει και τα τρία σένια. Και με ένα ύψος 140.000 ευρώ επένδυση, 145 περίπου, έχεις μια απόδοση 8%. Πες μου, πού θα το βρεις αυτό στην Καλιθέα? Αν σε ενδιαφέρει, στείλε μου μήνυμα.